Αδέρφια, δεν καταλαβαίνω. Δεν ξέρεις τίποτα, Κόκκι. Τι να ξέρω. Μαμά, σταμάτα. Όχι, άσε με να του εξηγήσω, άσε με. Λοιπόν. Αχ, πάλι έφαγε την μπάλα. Όχι, πάλι. Μαμά, ξύπνα, ξύπνα, μαμά. Περίμενε, ξύπνα. Περίμενε. Συγγνώμη, μαμά, δεν το ήθελα. Βγήκε. Ή μάλλον το ήθελα. Ελάτε, ελάτε να τη βάλουμε να καθίσει. Πάω να φέρω λίγο νερό και πάγο για το κεφάλι. Έλα να με βοηθήσεις. Δεν έχετε εθέρα να τη συνεφέρουμε. Ναι. Ειρήνα, πού είναι ο εθέρας? Πάνω, αλλά δεν θυμάμαι πού. Πάμε να το βρούμε. Εσύ μείνε να την προσέχεις. Ναι. Πάμε, πάμε. Λουτσιανίδα. Μαμά. Πού είμαι, Λουτσιανά, μην ανησυχείς. Ένα τύχημα ήταν, τίποτα σπουδαίο. Αυτό είναι για το καλό όλων, Λουτσιανά. Όχι, μην περίμενε. Άσε με να το χαλάσαμε. Τώρα θα ξαναγίνει βέρητο μου. Τι έκανες, βλάκα. Λίγο σεβασμό, μικρή, Τι έγινε πάλι. Ελάτε, κυρία. Τι έγινε. Καλώς ήρθες στον κόσμο των φυσιολογικών, Βέρο. Τι. Ένα λεπτό, κυρία. Κρατήστε το εδώ. Εγώ δεν είμαι η Βέρητο. Βέρητο, τώρα είσαι Βέρητο μου και θα με βοηθήσει να διώξουμε αυτούς τους απέσιους ατρόμητους. Έξω από το σπίτι μου, συχαμένοι εγκληματίες! Έξω! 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 Μου, παιδιά, στην κουζίνα! Έξω! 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 Έξω από εδώ! Έξω! Χαθείτε! Φύγετε από εδώ! Έξω από το σπίτι! Συχαμένοι δυναμίτες! Αυτό είναι το σπίτι των ατρόμητων! Συναντήσεις δρόμο, σου πω αγκαλιά να φτιάχνει ομάδα σ' αυτή τη γειτονιά. Είμαστε εμείς, είμαστε εμείς, είμαστε οι πρώτοι. Φωνές ανακούσεις και τέλειο δυνατό, αν μαζί σε αγώνα στο κήπεδο αυτό. Είμαστε εμείς, είμαστε εμείς, είμαστε οι πρώτοι. Είμαστε οι πρώτοι. Είμαστε αδέρφια, είμαστε πάντα μια αγκαλιά. Όλε όλα είμαστε ατρόμητοι και η φιλία θέλουμε πάντα να νικά. Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα ατρόμητοι. Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα ατρόμητοι. Αν συναντήσεις δρόμο, σου πω αγκαλιά να φτιάχνει ομάδα σ' αυτή τη γειτονιά. Είμαστε εμείς, είμαστε εμείς, είμαστε οι πρώτοι. Φωνές αν ακούσεις και γέλιο δυνατό, αν μαζί σε αγώνα στο κήπεδο αυτό. Είμαστε εμείς, είμαστε εμείς, είμαστε οι πρώτοι. Είμαστε οι πρώτοι, είμαστε αδέρφια. Είμαστε πάντα μια αγκαλιά. Όλε όλα είμαστε ατρόμητοι και η φιλία θέλουμε πάντα να νικά. Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα ατρόμητοι. Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα ατρόμητοι. Αχ, κακόνι, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Το χτύπημα με το ρόπαλο δεν την άλλαξε. Τι θα κάνω αν μείνει έτσι για πάντα? Τι θα κάνεις, υπομονή, Αλφόνσο. Τι υπομονή, δεν αντέχω άλλο, θα φύγω από το σπίτι. Πάλι στη λέσχη θα κοιμηθείς? Όχι, θα πάω στην Αλάσκα. Στην Αλάσκα? Ναι. Θα φτιάξω μια ποδοσφαιρική ομάδα εσκιμών, όπως οι Δυναμίτες ή River Plate. Και κάτι τέτοιο, και θα παίζουμε στον πάγο. Στον πάγο θα παίζουμε. Με πάγωσες όπως ήταν. Τι θες εδώ, Λουτσιανά? Ήρθα να σου πω ότι τα έκανες θάλασσα. Γιατί? Την είχα ήδη χτυπήσει με μια μπαλιά και ήρθες εσύ και τα χάλασες. Δεν χάλασε τίποτα. Τι σου πέρα τη χτυπήσεις? Να δω, 83. Α, έχω ένα καρούμπαλο στο κεφάλι. Είναι επειδή χτυπήσατε στο κεφάλι, κύριε. Α, μη με λες, κυρία Μαρία, λέγε με Βερίτος, το έχω ξαναπεί. Ναι, εντάξει, Βερίτο. Η Λουσιάνα? Πήγε να πάρει παγωτό, ναι. Α. Και εμείς εδώ τι κάνουμε? Τι? Παίζουμε. Θα συνεχίσουμε? Όχι, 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 όχι. Δεν θυμάμαι ότι παίζαμε, αλλά θυμάμαι ότι κάτι λέγαμε. Κάτι ήθελα να σου πω, αλλά δεν θυμάμαι τι ήταν. Ναι, ναι, ναι. Τι? Λέγατε ότι ο Γκαστόν
και ο Κάροτ δεν πρέπει να μαλώνουν, γιατί είναι αδέρφια. Α, ναι, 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 τώρα το θυμήθηκα. Μαμά, τώρα που θα έρθει η Λουτσιάνα με το παγωτό, γιατί δεν πας να φέρεις μπολ να σερβίρουμε. Να τελειώσω αυτό που έλεγα πρώτα στον Κόκκι. Λοιπόν, άκου τι σου έλεγα, Κόκκι. Ο Κάροτ. Α, όχι, φτάνει πια με αυτή την μπάλα. Πάμε να φύγουμε, θα το κανονίσουμε μόνοι τους το θέμα, αρκετά. Τι να κανονίσουμε? Σε αυτή την οικογένεια δεν υπάρχουν κανόνες. Τι είναι αυτό? Δεν βλέπεις, λουλούδια. Ναι, ναι, ξέρω ότι αυτά είναι λουλούδια. Ναι. Αλλά μου φαίνεται λίγο παράξενο. Είμαι ευτυχισμένος. Αυτός είναι ο λόγος, φέρω. Άστα αυτά. Σίγουρα κάτι θα μου ζητήσεις. Όχι, όχι, δεν θα σου ζητήσω τίποτα. Όχι. Όχι. Ωραία, ευχαριστώ. Α, δεν κάνει τίποτα. Αλήθεια το ξέρεις ότι δεν θυμάμαι τι έγινε? Τίποτα. Αλήθεια, πώς πήγανε οι δυναμίτες? Χάσαμε. Γιατί χάσαμε? Μην ανησυχείς. Το Σάββατο παίζουμε τους Τίγρες που τους προπονεί ο φίλος μου Μιγγέλ και θα ισοφαρίσουμε. Αχ. Θέλω να ανοίξω. Ποιος να είναι? Αλφοσίτο, έχω να σου πω ένα νέο καταπληκτικό. Τι έγινε? Θυμάσαι που αυτός ο κοντεπίθαρος ο Ταρούσα είχε ένα παπαγάλο? Αχ, μόνο ο Ταρούσα θα μπορούσε να έχει ένα τόσο σιχαμερό πουλί στο σπίτι του. Είχε. Ο Ντόμπερ ήθελε να πάρει εκδίκηση για αυτά που του έκαναν οι ατρόμητες. Άφησε το κλουβί στη λέσχη και ο παπαγάλος έφυγε. Τσαπατίστηκε. Ωραία. Ο Ντόμπερ το πάει πολύ μακριά, ε. Και ο παπαγάλος το ίδιο. Hey, τι κάνεις, Λουτσιάνα? Γεια. Τι έχεις εκεί? Πήγα να πάρω κουλουράκια. Σε τόσο μικρό σακουλάκι? Ναι, πήρα τρία. Ένα για τη μαμά μου, ένα για την αδερφή μου και ένα για μένα. Δεν θα χορτάσετε? Μπα, είμαστε συνηθισμένοι. Α, τακτοποιηθήκατε στο σπίτι σου? Ναι, όλα εντάξει, αδελφέ. Αδελφέ? Βέβαια. Αυτό ήθελε να σου πει και η μαμά μου. Όταν γίνεται μαμά ατρόμητη, θεωρεί όλους τους ατρόμητους παιδιά της. Γι' αυτό είμαστε όλοι αδέλφια. Α, γι' αυτό είπε πως ο Γκαστόν και ο Κάροτ δεν πρέπει να μαλώνουν, ε? Ακριβώς. Δεν της αρέσει να μαλώνουν τα αδέλφια. Αν είναι δυνατόν, δεν το πιστεύω. Πρώτη φορά στην ιστορία αποβάλλεται ένας παίχτης πριν καν αρχίσει το παιχνίδι. Πάλι καλά που ισοφαρίσαμε. Τι να πω, τι να πω, έχουμε ομαδάρα. Ναι, ομαδάρα, αλλά... Δεν ξέρω, δεν θα ήθελα να αποβληθεί για πολλούς αγώνες. Δεν θα μου άρεσε αυτό, όχι. Είναι όχι. Η πρώτη φορά. Ίσως δεν αποβληθεί καθόλου. Ούτε αυτό θα μου άρεσε. Πρέπει να τιμωρηθεί, βέβαια. Καημένε, Ταρούσα. Ας αφήσουμε τον Ταρούσα τώρα, γιατί μπορεί να έρθει. Ναι, ναι, ναι. Πες μου, Ρόκη, πώς πάμε στη βαθμολογία? Λοιπόν, εμείς ισοφαρίσαμε και οι δυναμίτες έχασαν από τους τρίχρωμους, άρα έχουμε 4 βαθμούς. Ωραία. Επομένως είμαστε πρώτοι. Ναι, αλλά και οι τρίχρωμοι και οι τίγρεις έχουν 4 βαθμούς επίσης. Όλοι 4? Όχι, δεν έχουν όλοι 4. Οι δυναμίτες έχουν 3, ενώ οι κατεργάριδες και οι Μπελγκράνο έχουν 1. Άρα στον επόμενο αγώνα παίζουμε με τους τρίχρωμους. Παίζουμε τρόπος του λέγειν, δηλαδή. Ναι. Παίζουμε όλοι εκτός από έναν, ο οποίος δεν σεβάστηκε τον διαιτητή. Α, τότε το Σάββατο δεν θα έχεις πρόβλημα, Ταρούσα. Θα είσαι βασικός, αλλά στις κερκίδες. Ναι. Αναρωτιέμαι όμως, Λουτσέρο, πώς θα τα βγάλεις πέρα όλη τη βδομάδα, χωρίς να έχεις κάποιον να σε πρίζει, χωρίς να σου τραβάει το μανίκι και να σου λέει, κύριε Λουτσέρο, κάνε με βασικό. Ναι, θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θα γίνει πορεία διαμαρτυρίας, ειδικά για μένα. Θα το δείτε όλοι σας. Α, είδα τον κόσμο έξω που μαζευόταν. Άνοιξε τηλεόραση, μήπως το δείχνει, παιδί μου. Μη με κοροϊδεύετε. Καλύτερα να μιλάω με τον παπαγάλο μου παρά μαζί σας. Τι παιδί είναι αυτό? Είναι φοβερός. Πρέπει να δείτε πόσο νοιάζεται για τα ζωάκια του. Δεν είναι, δεν είναι. Η Μαριανίτα εξαφανίστηκε. Όλε όλα, όλε όλα. Ταρούσα, σίγουρα δεν άφησες την πόρτα ανοιχτή? Όχι, πάντα κλείνω την πόρτα για να μην κάνει ρεύμα. Έλα, έλα, γόρι μου, μην ανησυχείς. Σίγουρα ο παπαγάλος θα πήγε βόλτα και θα είναι κάπου εδώ, στη λέσχη. Από στιγμή σε στιγμή θα επιστρέψει, θα δεις. Σίγουρα, παπά, πρόεδρε. Είμαι σίγουρος, αγόρι μου. Έψαξα παντού, δεν το βρίσκω πουθενά. Εντάξει. Ροτζέλιο, εσύ δεν μου είχες πει ότι οι παπαγάλοι κρύβονται πάρα πολύ καλά, ναι, ναι, βέβαια, ασφαλώς. Φινίτα, αν σου κάνω μια ερώτηση, θα μου πεις την αλήθεια? Φυσικά. Μήπως τον έφαγες? Τι? Υπέροχα. Ο Ταρούσα θα πρέπει να έχεις παράξει το κλάμα. Ο καημένος ο παπαγάλος έμεινε ορφανός, Αλφοσίτο. Έχεις βραχνιάσει από τα πολλά γέλια, φίλε μου. Λοιπόν, φίλε,
Δεν ξέρεις πόσο ευτυχισμένος νιώθω όταν βλέπω δυστυχισμένο έναν ατρόμητο. Πάλι καλά που δεν ισχύει το ίδιο και για τους ατρόμητους, γιατί θα γελούσα συνεχώς. Συνεχώς την πατάμε. Κόφτο βλάκα, σταμάτα σε παρακαλώ. Γιατί, αφού είναι αλήθεια. Πες μου, ξέρεις τι έκανε ο Ντόβερ το πουλί? Όχι. Τι να το έκανε? Δεν πιστεύω να το έκανε κακό. Σε καταλαβαίνω, Ταρούσα. Είχα κι εγώ μια χελώνα και πέρυσι μου το έσκασε. Το έσκασε από σένα η χελώνα, χοντρέ? Ναι, μια μέρα που την έβγαλα βόλτα. Τι γελάτε, πήγαινε πολύ γρήγορα. Από τότε, τα μόνα κατοικίδια που έχω στο σπίτι μου είναι τα χοντόκ. Τουλάχιστον αυτά δεν σας κάνει, ε. Λοιπόν, Ταρούσα, σου υπόσχομαι ότι αν δεν γυρίσει, θα σου πάρω άλλο παπαγάλο. Όχι, δεν θέλω πάλι παπαγάλο. Ωραία, τι θέλεις? Δεν ξέρω, θα το σκεφτώ, θα δω. Να, θα σκεφτεί. Ροξάνα, μήπως έχεις κάτι μαζί μου? Όχι. Μήπως με τον Κάροτ? Όχι. Δηλαδή, ναι. Έχω κάτι και με τους δυο σας. Τι? Σας αγαπώ πολύ. Γκαστόν, τι έχει Ροξάνα? Δεν ξέρω. Μου είπε ότι με αγαπάει πολύ. Α, γι' αυτό είναι χάλια. Quiero hacerle un gol a tu corazón y no me lo atajes, por favor. Dame la esperanza que alguna vez en tu juego yo seré ganador. Quiero hacerle un gol a tu corazón, descubriendo en tus ojos el amor, y patear a fondo como ese penal, el golazo que me hará campeón. Yo no más. Quiero hacerle un gol a tu corazón, que nadie se cruce entre los dos. Este es mi partido más difícil, porque aquí yo me juego por vos. Quiero hacerle un gol a tu corazón, la cancha es solo para mí. Es una jugada llena de ilusión, el golazo que me hará campeón. Γεια σου, Ροξάνα, τι κάνεις? Καλά, ας τα λέμε. Στεναχωρημένη? Ναι. Θέλεις να μιλήσουμε? Ναι, θέλω. Αλλά, κύριε Λουτσέρο, θέλω να μου υποσχεθείς ότι θα μείνει μεταξύ μας. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, έλα. Πάμε να καθίσουμε. Έλα. Αφήστε τις βλακίες. Τώρα το σημαντικό είναι να απευθυνθούμε σε ανθρώπους με αλληλεγγύηση για να βρουν τη Μαριανίτα.
Όχι, Ταρούσα, αλληλεγγύη. Εντάξει, αλληλεγγύη είσαι. Όχι, μπουμπουνοκέφαλε, αλληλεγγύη. Αλληλεγγύη είσαι και μη με διακάπτεις. Εντάξει, Ταρούσα, τι θα τους πεις. Πρέπει να μάθω την τοποθέτηση που βρίσκεται ο παπαγάλος μου. Την τοποθεσία, Ταρούσα. Τοποθέτηση. Τοποθεσία. Τοποθέτηση. Εντάξει, τοποθέτηση, τοποθεσία, τοπίο, τοπογράφημα, ό,τι θες. Τι λες, teacher. Πού να ξέρει η Μαριανίτα από τοπογράφημα. Αμάν, Ταρούσα. Πες μου, πού τον έθαψε. Τι λες, ποιο πράγμα να έθαψε. Τον παπαγάλο. Α, σε ξέρω, μη μου πεις, τον πέταξε στις γάτες. Τι λες, Βέρο. Δεν είπες ότι ο Ντόβερ έκλεψε τον παπαγάλο του Ταρούσα. Ναι, ναι, τον ελευθέρωσε και πέταξε. Α, το ήξερα ότι δεν είστε ικανοί να κάνετε τίποτα. Και όταν βγήκα από το μπάνιο, άκουσα τη Βερόνικα. Τι έλεγε. Μιλούσε με τον Ρεϊνάλτο. Έλεγαν ότι ο Κάροτ είναι γιος του Ρεϊνάλτο. Δηλαδή είναι αδελφός του Γκαστόν. Και της Λουτσιάνα. Ναι, κύριε Λουτσέρο, είναι τρομερό. Εσύ το ήξερες. Ναι, το ήξερα. Αλλά είπαμε, είναι ένα μυστικό που πρέπει να κρατήσουμε. Δεν είναι τόσο τρομερό που είναι αδέρφια. Το τρομερό είναι που δεν το ξέρουν. Όμως ούτε εγώ ούτε εσύ μπορούμε να κάνουμε κάτι. Μόνο οι γονείς τους μπορούν να κάνουν κάτι. Το ξέρω, κύριε Λουτσέρο, αλλά νιώθω άσχημα. Επειδή τσακώνονται συνέχεια για μένα. Ποτέ δεν μου άρεσε αυτό, πόσο μάλλον τώρα. Κύριε Λουτσέρο, είναι αδέλφια. Αν τσακωθούν πάλι για μένα, θα πεθάνω. Ταρούσα, γιατί δεν θες να σου φέρει ο μπαμπάς ένα ζωάκι από το κτηνιατρίο του. Γιατί θέλω να το αγοράσω εγώ, με τα δικά μου λεφτά. Έτσι θα είναι δικό μου, θα είμαι το αφεντικό του. Αν όμως το αγοράσει ο πρόεδρος, θα είναι και δικό σου και της χοντρής. Εγώ το θέλω δικό μου. Εντάξει. Ναι, θα το πάρω με δικά μου λεφτά. Ναι, όπως θέλεις, τέλεια. Ναι. Μιας και το ανέφερα, μου δανείσεις 5 πέσος. Παράτα με, μικρέ. Ένα κουτί πελτέ και... Και καραμελάκια, μαμά! Ασφαλώς, θέλουμε και καραμελάκια. Α, και στο Μπόκα μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά. Πόσα πακέτα θέλετε, κυρία Ζούλη? Δώστε μου 3 πακέτα.
Ευχαριστώ, μαμά. Θα τρώω καραμέλες όλο το απόγευμα. Τρία πακέτα για τον Τόμας. Ένα, δύο, τρία. Α, Τόμας, ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Τελικά, τι έγινε με τον παπαγάλο του Ταρούσα? Δεν ξέρω. Τώρα που θα πω για την εκπομπή θα το ρωτήσω. Μετά θα μου πεις, ε. Α, Τόμας, πρέπει να καλέσετε και μένα μια μέρα για να μιλήσω. Εσύ μιλάς για πρόσκλητη γυναίκα. Λοιπόν, γεια σου, μαμά. Γεια. Γεια σου, παιδί μου. Να έρθεις νωρίς για φαγητό, ε. Εντάξει. Τα γράφω, κυρία Ζουλή. Ο καημένος ο Ταρούσα, ε. Ναι. Ξέρεις πόσο τρομερό είναι για ένα παιδί να χάνει το ζωάκι του. Α, βέβαια. Δεν θα ήθελα να ήμουν στη θέση των γονιών του. Τι να σου πω, κυρία Ζούλη, ξέρεις ποιον ζηλεύω εγώ? Τον Ταρούσα. Γιατί τον ζηλεύεις? Και τι δεν θα δίνα για να φεύγει ο παπαγάλος που έχω παντρευτεί. Καλό αυτή έχεις, γυναίκα. Άρε, Βερτίτα, μην ξεχνάς να ανάβεις το φακό όταν είμαστε στον αέρα, έτσι. Αχ, δεν ξέρεις τι ωραίο που τον ανάβεις. Γιατί δεν γίνεσαι ταξιθέτης να παίρνουμε τζάμπα στο σινεμά? Είναι η εκπομπή η Ατρόμητη στα FM! Μία ξεχωριστή εκπομπή γιατί εγώ ξεχωρίζω. Έλα! Είστε ζηλιάριδες! Και τώρα σας αφήνω με το Φέντε που θα σας πει τα αθλητικά νέα της εβδομάδας. Ευχαριστώ, Ανδρέα. Συγκλονιστικά νέα! Οι Ατρόμητοι ισοφάρισαν στο Ροζάριο με ένα παίκτη λιγότερο! Παίκτης τρόπος του λέγει. Με έναν ψήλο λιγότερο. Σταμάτα, κοντόχοντρη, κοντόχοντρη. Σιωπή ψήρα, είμαστε στον αέρα. Και στον αέρα θα σε εκτοξεύσω αν με ξαναπείς ψήρα. Αγελάδα με λόξιγκα, αγελάδα! Ποιο θα χτυπήσει, κοντέ? Εσένα! Και οι θέσεις είναι πρώτη η Ατρόμητη! Ναι! Επαναλαμβάνω. Πρώτη η Ατρόμητη μαζί με τους Τρίχρωμους και τους Τίγρες από το Ροζάριο με 4 βαθμούς. Μετά είναι οι Δυναμίτες. Επαναλαμβάνω. Ακολουθούν οι Δυναμίτες με 3 βαθμούς, οι Κατεργάριδες με 1 βαθμό και οι Μπελγκράνο με 1. Και με αυτή την είδηση θα κλείσουμε τη σημερινή μας εκπομπή. Ένα λεπτό. Θέλω να απευθυνθώ στους ακροατές με αλληλεγγύης. Τι? Με... αλληλεγγύης. Α, κύριε Αρτούρο, κύριε Αρτούρο, βοήθαμε. Τι θέλεις? Έλα. Τι κάνεις, τι έγινε, ρε παιδιά? Τι θέλεις, Αρούσα? Διάβασε αυτό το χαρτάκι. Διάβασε το. Σε ζητάμε αλληλεγγύηση. Δώσ' το μου. Όποιος βλάκας έκλειψε τον παπαγάλο μου, αύριο θα ξυπνήσει άρρωστο. Παρούσα. Επαναλαμβάνω. Ο βλάκας που τον έκλεψε, αύριο θα ξυπνήσει άρρωστος. Θα έχει ασταμάτητη διάρρεια και θα τον λένε όλοι κακαδιάρη. Γιατί γελάς? Για σένα μιλούσε. Εσένα δεν σε λένε κακόνι? Όχι, θέλει παρέτα. Άλλαξε το θυμό, όλο βλακίες λένε. Παρέτα, ακούσουμε το άγοντα αλφασίτο. Όχι, όχι. Τι βλάκας που είναι. Ας αλλάξω στο θυμό. Επαναλαμβάνουμε τα τελευταία νέα. Ένας ασθενής το έσκασε από το ψυχιατρίο. Πιστεύει ότι είναι ο άνθρωπος των σπηλαίων. Οι αρχές του ψυχιατρίου προειδοποιούν ότι ο ψυχασθενής είναι ιδιαίτερα επικίνδυνος. Αυτός ήταν τρελός για τα καλά. Πιστεύει ότι είναι ο άνθρωπος των σπηλαίων. Κακόνι, πήγαινε πάλι στον μπανιόντε. Κακόνι! Λοιπόν, έχουμε αλάτι, δύο κρασιά, γάλα, αλεύρι και ζάχαρη. Αυτά μας κάνουν 7,5 πέσος, κυρία Λάουρα. Ορίστε, κυρία Βίκτορ. Να σας δώσω τα ρέστα. Τίτσερ, μπορώ να κρατήσω τα ρέστα για να πάρω ένα άλλο ζάκι? Έδωσα 50 πέσος, θα ρούσα. Δεν σε ρώτησα πόσα έδωσες. Σε ρώτησα αν μπορώ να κρατήσω τα ρέστα. Αχα, τα Ρουσίτα, τι θα τα κάνεις τόσα πολλά λεφτά?
Τι θα τα κάνω? Θέλω να αγοράσω ένα ζωάκι με δικά μου μόνο λεφτά. Ωραία! Αλήθεια! Θέλετε να συνεργαστείτε? Όχι, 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 όχι. Τα ρέστα, κυρία Λάουρα. Πες μου, Ταρουσίτα, τι ζωάκι θέλεις να αγοράσεις? Καβούρια. Θέλεις να αγοράσεις καβούρια? Όχι, εννοώ ότι έχεις καβούρια στις τσέπες σου. Τι πλάκα μου έχει αυτό το παιδί. Πάμε, πάμε. Λοιπόν, σας χαιρετώ. Πάμε, έλα. Βερίτο. Βερίτο. Τι? Δεν ξέρεις ποιον είδα στην καφετέρια? Ποιον άλλο, τον ηλίθιο τον κακόνι θα είδες? Όχι, τον άνθρωπο των σπηλαίων. Αχ, δεν μπορείς να φανταστείς τι έπαθα, Αλφουσίτο. Έγινα κακαδιάρης. Άντε, γέλα λιγάκι. Αλφουσίτο, κανόνισες τι θα γίνει τελικά με τους τίγρες? Μίλησες με τον Μιγγέλ? Τι θα γίνει τελικά? Θα σου παραχωρήσει ο Μιγγέλ τους βαθμούς ή σκέφτηκες κάτι καλύτερο? Αλφουσίτο, κόψε τους καφέδες, θα πάθεις γαστρίτιδα. Πάψε, έτσι όπως ρέπεις να μας διώξουν από το Αλφόνσο. Μια ώρα έχεις την εφημερίδα, δώσε μου να διαβάσω κι εγώ τα κόμιξ. Παντούλα! Κακόνι. Κακόνι. Πάω εγώ, Μαρία. Γρήγορα, Ειρήνα, κλείσε την πόρτα. Αλφόνσο, Αλφόνσο, Αλφόνσο. Α, τι φωνές είναι αυτές, τι θέλεις? Α, Βερόνικα, σ' αυτό τον άντρα σου. Ναι, το κατάλαβα, τι τον θέλεις? Πρέπει να του μιλήσω επιγόντως. Και? Καθόμουν στην καφετέρια. Ναι. Και δεν ξέρεις ποιος κάθισε στο τραπέζι μου? Ο άνθρωπος των σπηλαίων. Πώς το ξέρεις? Σας βαρέθηκα και τους δύο. Άντε, έλα. Ροξάνα, αν θες να παίξεις, παίξε μαζί μου. Έλα, πάμε. Όχι, μαζί μου. Γιατί εγώ της το είπα πρώτος. Και εμένα τι με νοιάζει? Η Ροξάνα θα παίξει μαζί μου. Σωστά, είναι συμπαίκτης μου. Ακριβώς, πήγαινε από εκεί. Μα κύριε Λουτσέρο. Άσε τα μάκια, πήγαινε από εκεί, όχι. Έλα. Λοιπόν, Ροξάνα, θα τους τσακίσουμε? Ναι. Ωραία, πάμε. Ποιος αρχίζει? Τι είπες, Ταρούσα? Είπα ότι ήρθα να δω αν μπορείς να με βοηθήσεις να αγοράσω ένα ζωάκι. Είμαι πολύ λυπημένος. Αν δεν μου δώσεις 5 πέσες, θα κλάψω. 5 πέσες είναι πολλά λεφτά, αγόρι μου. Είπα θα κλάψω. Μπορείς να κλάψεις όσο θες. Εντάξει. Καλά. Πάρε, πάρε 5 πέσες και πήγαινε να κλάψεις αλλού, σε παρακαλώ. Ευχαριστώ, θα ξανάρθω. Με συγχωρείς. Με συγχωρείς. Είπε να ξανάρθει? Όχι, όχι, θα την δώσω την πόρτα με την κότα. Ωχ, βαριέμαι πολύ, ας κάνουμε κάτι. Ναι, τι μπορούμε να κάνουμε? Το βρήκα, Ράτα, άνοιξε την τηλεόραση, αρχίζει το μάτς λίγο. Αυτό δεν είναι μάτς, είναι ταινία τρόμου, παίζει Ράσινγκ. Τώρα που είπαμε Ράσινγκ, ξέρετε πώς λένε τους παίχτες της? Πώς? Τα ορφανά της γειτονιάς. Γιατί? Γιατί κανένας προπονητής δεν τους θέλει. Καλό ήτανε. Το πιάσατε? Εσύ, Κόκκι, το πιάσες? Έλα, σταμάτα. Μια μέρα θα πάρει το πρωτάθλημα. Μην περιμένετε να δούμε το μάτς. Έχουμε μποχτήσει με το ποδόσφαιρο. Και τι θα κάνουμε? Ας παίξουμε όλοι κάτι. Θέλετε να παίξουμε τυφλόμυγα? Η τυφλόμυγα είναι αρχαίο παιχνίδι. Όχι, είναι καλή ιδέα. Ας παίξουμε τυφλόμυγα. Αλλά θα αρχίσει ο χοντρός. Ναι. Εγώ? Ναι. Ναι. Ναι, έλα. Ναι, ναι, ναι. Αντί όμως για τυφλόμυγα θα είσαι τυφλή αγελάδα. Η αγελάδα με τα μαύρα γυαλιά. Θα το βρείτε πια, κόφτε το. Έλα, χοντρέ, το μαντίλι. Ναι. Έλα, πάμε να συζητούμε. Αντάτε, όχι, αποχωράτε. Ξεκινάω. Σιγά, σιγά. Ξεκινώ. Παιδιά, μη χαθείτε. Μη κρύβεστε, παιδιά. Παιδιά, κάντε κάποιο θόρυβο, γιατί έτσι δεν μπορώ να σας βρω που είσαστε.
Ελάτε, παιδιά, μην κάθεστε μου εκεί! Παιδιά! Α! Νάτος! Έπιασα έναν! Είναι ένα περδίτο! Αμάν! Μούση! Μάλλον έπιασα τον Άι Βασίλη! Όλε όλα! Όλε όλα! Ποιος θα πιστέψει αυτές τις βλακίες! Ναι, κανείς! Δεν βλακίες! Έβγαλα το μαντίλι και είδα τον άνθρωπο το σπηλαίων, παιδιά! Α, και ήταν έτσι! Και ήταν έτσι! Μην γελάτε! Εγώ σας μιλάω πολύ σοβαρά! Έλα, Χόντρε, μην τα λες όλα αυτά επειδή σε αφήσαμε μόνο σου και δεν θες να φανείς χαζός! Ναι! Αλήθεια, παιδιά! Ήταν ο άνθρωπος των σπηλαίων! Ναι, ήταν ο άνθρωπος των σπηλαίων! Και κάλεσε το χοντρό σε γεύμα με δεινόσαυρο. Πάλι καλά που δεν κάλεσε την Αντρέα. Δεν θα του άφηνε ούτε κοκαλάκι από το δεινόσαυρο. Δεινόσες βάξα! Σταματήστε! Δεινόσες βάξα! Γυναίκα. Τι. Πρέπει να κλείσουμε αμέσως το μαγαζί. Τώρα γιατί. Άκουσα στο ραδιόφωνο ότι το σκάσε ένας τρελός που νομίζει ότι είναι άνθρωπος των σπηλαίων. Αλήθεια μου λες. Καλύτερα να κλείσουμε. Α, όχι, Αντρούλη μου, σε ευχαριστώ. Ευχαριστώ που με προστατεύεις, γλυκούλη μου. Εγώ σε προστατεύω. Βέβαια, θες να κλείσουμε το μαγαζί, γιατί φοβάσαι μήπως μπει ο τρελός εδώ. Όχι, θέλω να κλείσω για να μην σε δουν. Μπορεί να μπερδευτούν και να μαζέψουν εσένα. Αστιευό μου, γλυκιά μου, δώσ' με ένα φυλάκι, έλα. Ένα φυλάκι, πόσο σ' αγαπάω. Ασφαλώς. Ας διαβάζουν. Φυσικά. Ωραία. Θέλω να σε προστατεύσω από τον άνθρωπο των σπηλαίων. Άρα είχα δίκιο με αυτό που είπα. Με νοιάζεσαι, Ναι. Φοβάμαι μήπως σε δύο τρελός και σε περάσει για δεινόσαυρο και σε φάει. Αυτό είναι το ευχαριστώ που νοιάζομαι για αυτή, ρε. Παιδιά, μην αλλάζετε κανάλια όταν τρώμε. Κάτσε, μαμά, θέλουμε να δούμε αν ο Μπατιστούτα έβαλε γκολ στην Ιταλία. Θα σταματήσετε καμιά φορά. Θα το δείτε μετά το φαγητό, παιδιά. Έλατε. Ο, τίποτα δεν μπορούμε να δούμε. Έτσι μ' αρέσει. Όλοι εδώ. Όταν τρώμε, τρώμε. Μάλιστα και μιλάμε. Δεν υπάρχει ωραιότερο πράγμα από το να τρως με την οικογένειά σου και να συζητάς. Εντάξει, ας μιλήσουμε. Καλά. Τι, δεν έχει κανείς να πει κάτι. Εγώ. Εμπρός λέγες, ακούμε. Τι θες να μας πεις. Αύριο θα αγοράσω ένα ζωάκι. Α, τότε θα σε πάρω στο κτηριατρίο. Όχι. Διάβασα μια αγγελία στην εφημερίδα. Τους τηλεφώνησα και αύριο το πρωί θα μου το φέρουν. Έχω έτοιμα τα λεφτά. Και πώς μάζεψες τα λεφτά. Με έρανο. Με πλήρωσαν για να μην κλαίω. Θα πάρεις πάλι παπαγάλο. Όχι. Θέλω άλλο ζώο, πολύ πιο μεγάλο. Τι θα αγοράσεις, σε γελάδα. Όχι, έχουμε τέτοια. Μια και το λες, μου δίνεις. Μου δίνεις ένα λίτρο γάλα, Χοντρή. Ναι, πολύ ευχαρίστως. Έχω και τυράκι. Αντρέα. Γεια, σταματήστε. Τι κάνετε, παιδιά. Δεν παίρνεις από αστεία εσύ. Ρόκι. Ρόκι. Σήκω. Α, βλέπω τα αθλητικά. Ναι, τώρα θα δείξουν τα γκολ. Τα αθλητικά. Εγώ πάω για ύπνο τότε. Εντάξει. Σου αφήνω εδώ την πάστα Φλόρα. Όχι, πάρ την Μπέτη, δεν θέλω να φάω. Εγώ την αφήνω, όμως θέλεις να τσιμπήσεις. Πάντε, γεια. Κλείδωσες την πόρτα. Θα κοιτάξω μετά. Καλά, καληνύχτα, τα λέμε αύριο. Τώρα θα αγοράσει κι άλλο ζωάκι. Σίγουρα θα βρει κανένα χάμστερ που θα προβάει. Όχι, Άντι. Θέλει κάτι μεγαλύτερο. Έχει γούστο να φέρει αρουραίο. Όχι, θα φέρει σκύλο, σίγουρα σκύλο. Αχ, ας φέρει μια σκυλίτσα σαν τις Χιμένες. Όχι, Άντι, δεν είναι σκυλίτσα, είναι σκύλος. Σκύλος. Ναι. Αφού φοράει κορδέλα και τη λένε Τζασμίν.
Τι τρέχει, Αντρέα! Είχε δίκιο, ο παπάς μου είχε δίκιο! Η Σταρ είναι όλη τρελή! Ακόμα και η σκύλη! Σορκίζομαι, μου είπε ότι δεν ήθελε πάστα Φλόρα και το πρωί δεν βρήκα ούτε τα ψίχουλα Μέκα. Αυτός ο Ρόκι. Και από πάνω το αρνείται. Λέει πως δεν έφαγε καθόλου. Σοβαρά. Σοβαρότατα. Είπε πως δεν έφαγε καθόλου ούτε που την άγγεξε. Και στο ξαναλέω, ούτε ψίχουλο δεν έμεινε. Αυτό είναι ελεμαργία. Αν συνεχίσει έτσι, δεν θα χωράει στο σμόκιν. Ποιο σμόκιν? Φυσικά για το γάμο. Η πρώτη μας κουστούμι. Θα είναι καλύτερο. Α, παρά τα νεκρούς με δουλεύεις. Σταμάτα. Έλα τα ρούσα, κλείσαμε τα μάτια μας. Μισό λεπτό. Έλα τα ρούσα, φέρε το ζωάκι μας, έπριξες. Κάντε λίγη υπομονή, μην κοιτάτε γιατί είναι έκπληξη. Θα μετρήσω ως το 3 και θα ανοίξετε τα μάτια. Άντε τα ρούσα, πρέπει να φύγω. Μισό λεπτό. Ω, δώσει φασαρία για ένα σκύλο. Δεν είναι σκύλος. Λοιπόν, 1, 2, 3, μπορείτε να δείτε. Όχι. Όχι. Είναι το γαϊδουράκι μου, το λένε Ορτεγκίτα. Ησύχασε, Ορτεγκίτα. Θα σε συνηθίσουνε. Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Ατρόμητη! Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Ατρόμητη! Αν συναντήσεις δρόμο, τσούπο αγκαλιά, να φτιάχνει ομάδα σαν αυτή τη γειτονιά. Είμαστε εμείς, είμαστε εμείς, είμαστε οι πρώτοι.